με τους οδηγούς να ετοιμάζονται για τις κατακτήριες δοκιμές. Αυτές διεξήχθησαν χθες το πρωί και σας παρακολουθείτε τα καλύτερα στιγμιότυπα βέβαια σε μαγνητοσκόπους. Ο Μαλτονάντο με πρόβλημα διαρροής στον κινητήρα της Renault, στο θερμικό κινητήρα της μονάδος ισχύως της Renault, έχασε όλες τις κατακτήριες δοκιμές, δεν μπόρεσε καν να ξεκινήσει. 61 βαθμούς για τον Ρόσμπεργκ, 50 για τον Χάμιλτον. Βρίσκονται στη μάχη της κούρσας του πρωταθλήματος οι δύο οδηγοί της Mercedes. Ο Χάμιλτον εγκατέλειψε στην Αυστραλία, γι' αυτό ο Ρόσμπεργκ προηγείται. Η Mercedes, η οποία έχει 111 βαθμούς, 44 Force India, δείτε στην 5η θέση με 33 στη Ferrari. Η Lotus έχει πάρει κατάταξη λόγω των τερματισμών των οδηγών τους, έστω και εκτός βαθμών. Άναψαν λοιπόν τα πράσινα φώτα, η αντίστροφη μέτρηση του 18 λεπτό, εκεί όπου θα αποκλειστούν 6 οδηγοί. Με τις συνθήκες να είναι αρκετά δύσκολες και τον Νίκο Ρόσμπεργκ, δείτε εδώ να δοκιμάζει με τα βρόχινα ελαστικά, χαρακτηριστικό τον μπλε στηρίτη στο πλάι των ελαστικών της Πιρέλη. Ο Καμούι Κομπαγιάση αντίθετα δοκιμάζει με τα ενδιάμεσα, χαρακτηριστικό το πράσινο στηρίτη. Το αποτέλεσμα ίδιο και για τους δύο, έξοδο από την πίστα λόγω ληστηρότητας του οδοστρώματος. Πώς είναι οι συνθήκες? Πιστεύω ότι χρειαζόμαστε λάστιχα ακραίων καιρικών συνθήκων, λέει ο Ρικιάρντο. Δείτε πως ο Ρόσμπεργκ είναι υποχρεωμένος να αποφύγει την καθαρή αγωνιστική γραμμή που είναι στρωμένη με λάστιχο για να μην γλιστρήσει. Χαλάει λοιπόν τη γραμμή του για να περάσει όσο το δυνατόν πιο γρήγορα και σημειώνει με ένα 56-3 πρώτο χρόνο. Ο Ρον Ντένις παρατηρεί τις προσπάθειες των υπολείπων οδηγών αλλά και των δύο McLaren, την ώρα που ο Αλόνσο επιβεβαιώνει την δυναμική της αναβαθμισμένης Ferrari κάνοντας δεύτερο χρόνο. Ferrari, η οποία έχει μερικές τροποποιήσεις στο αεροδυναμικό πακέτο και καλύτερη ρύθμιση στους ηλεκτροκινητήρες που έχει δώσει περισσότερη ισχύ από την μονάδα ισχύως της Ιταλικής ομάδας. Μένει όλα αυτά να επιβεβαιωθούν. Ήταν μόνο χρόνικη εντυπώσεις. Εδώ ο Φέτελ είναι πιο αργός από τον Αλόνσο. Βλέπετε πώς υστερούν και οι δύο σε σχέση με τον Ρόσμπεργκ. Ο Μάρκο Ματιάτσι, μέχρι χθες διευθύνων σύμβουλος στην Αμερική για την Ferrari, αντικατέστησε τον Στέφανο Ντομενικάλη και ο ίδιος παραδέχεται ότι είναι άσχετος με τη Φόρμουλα 1. Ξέρει όμως πάρα πολλά όσον αφορά στην Ferrari. Αν αυτή η επιλογή θα τους βγει, μένει να το δούμε. Πάμε να δούμε τη γραμμή του Φέτελ στο ίδιο σημείο. Κοιτάξτε, θα κλείσει περισσότερο και ακριβώς αυτό θα γλιστρήσει, θα έχει υποστροφή και παρόλα αυτά τον είδαμε νωρίτερα να βελτιώνει τον χρόνο του, να κάνει τρίτη επίδοση παρά το λάθος του σε αυτή την τελευταία στροφή πριν από την ευθεία κίνηση τερματισμού. Στο ίδιο ακριβώς σημείο ο Φερνάντο Αλόνσο επίσης θα γλιστρήσει με την Ferrari. Η Ντάσα Καπούς να παρακολουθεί την προσπάθεια του αγαπημένου της την ώρα που οι Ρόσμπεργκ και Χάμιλτον έχουν τους δύο πρώτους χρόνους. Ο Φέτελ παραμένει τρίτος, ο Ρικιάρντο έχει πέσει στην 5η θέση. Ο Αλόνσο, οι συνθήκες ορατότητας δεν είναι και πιο εύκολες. Ο Εστέμπαν Γκουτιέρες έχει μια δυσλειτουργία στο σύστημα πέδησης της Ζάουμπερ. Αφορά στο πίσω σύστημα φρένων, το ηλεκτρικό, το brake by wire πλέον, λόγω του βαθμού ανάκτησης ενέργειας στον πίσω άξονα. Υποχρεώθηκαν φέτος και με βάση κανονισμό επιτρέπεται να είναι ηλεκτρικό το πίσω κύκλωμα φρένων. Θα κάνει εδώ και το λάθος του, με αποτέλεσμα ο Μεξικάνος που προσπαθεί εδώ, τον βλέπετε είναι στη 17η θέση, να εκθρονήσει τον Γκροζάν, να μπει στην 16η, να μην τα καταφέρει. Την ίδια στιγμή ο Ρωμέν Γκροζάν, ο οποίος έρχεται πλέον, δεν χρειάζεται να ολοκληρώσει την προσπάθειά του, θα το κάνει φυσικά και για να δούμε την επίδοσή του. Ίδια θέση, βελτιώνοντας κατά τι τον χρόνο του, εξού και το πράσινο χρώμα δίπλα στο όνομά του. Ο Κίμι Ράικονεν, δείτε εδώ προβλήματα με την Ferrari, έχει χάσει αρκετό χρόνο τόσο στις πρωινές ελεύθερες της Παρασκευής όσο και στις πρωινές ελεύθερες του Σαββάτου, με αποτέλεσμα να μην έχει την ισορροπία, το στήσιμο που θα ήθελε με το μονοθέσιο. Τα προβλήματα στην κατανομή της πέδησης συνεχίζουν να υπάρχουν στον πίσω άξονα. Κοιτάξτε εδώ, μπλοκάρει το πίσω άξονα με το πατάει τα φρένα, αναγκάζεται να ξεκλειδώσει με το τιμόνι για να προλάβει την ουρά. Εκπληκτική αντίδραση του Φινλανδού, δεν αποφεύγει όμως αυτή τη βόλτα εκτός πίστας με ό,τι αυτό συνεπάγεται σε χαμένο χρόνο. Ο Φέλιπε Μάσα εδώ τα λέει με τον μηχανικό του την ώρα που ο Λιούις Χάμιλτον αυτοσυγκεντρώνεται για την δεύτερη περίοδο, το Q2, το 15 λεπτό, τη μάχη της 16άδας, από την οποία θα αποκλειστούν οι 6 πιο αργοί συνδυασμοί. Ο Κουτιέρες, ο Μαλτονάντο που δεν συμμετείχε και οι 4 πιλότοι των μικρών ομάδων, δηλαδή ο Κομπαγιάση, ο Έριξον, ο Τσίλτον και ο Μπιανσί, βρίσκονται εκτός διαδικασίας. Φερνάντο Αλόνσο. Χρησιμοποιεί την ενδιάμεση γόμα της Πιρέλη, χαρακτηριστικό το πράσινο σιρίτι.
πόσο προσεκτικά και ταυτόχρονα στα όρια της πρόσφυσης ο Ισπανός προσπαθεί να κρατήσει την Ferrari μακριά από την καθαρή αγωνιστική γραμμή, αυτή που είναι στρωμένη με λάστιχο, γιατί εκεί γλιστράει περισσότερο. Εδώ μπλοκάρει ο πίσω άξονας, θα αναγκαστεί με διόρθωση στο τιμόνι να ελέγξει την πορεία του. Κοιτάξτε εδώ ξανά στην έξοδο, έχει υπερστροφή ισχύως μόλις πατάει τον γκάζ λόγω και της ροπής των ηλεκτροκινητήρων. Ο Αλόνσο με αυτά και με αυτά πάει να ολοκληρώσει την προσπάθειά του. Πολύ καλά, του λέει ο Ανδρέας Στέλλα, στο πρώτο και το δεύτερο σέκτορ. Είσαι σχεδόν στα ίσα με την Mercedes, πράγμα που προς ώρας το δείχνει και ο χρόνος του σε σχέση με αυτόν του Νίκο Ρόσμπεργκ, η διαφορά στο 1,5 δέκατο. Έρχεται όμως ο Λιούις Χάμιλτον, επίσης με ενδιάμεσα ελαστικά, και δείτε εδώ τώρα το τι θα συμβεί. Ο Βρετανός σε άλλο δευτερόλεπτο, έτσι, σε άλλο πραγματικά ρυθμό, ο Νίκη Λάουντα παρατηρεί το τι ακριβώς συμβαίνει. Χαρακτήρισε ηλίθιους αυτούς που δεν τους αρέσει αυτή η Φόρμουλα 1, είπε μετά την μονομαχία των δύο Mercedes στο Μπαχρέιν και πώς μπορεί να διαφωνήσει κανείς με τον 3 φορές παγκόσμιο πρωταθλητή που έχει το θάρρος της γνώμης του και χαρακτηρίζεται από αυτό. Την ώρα που ο Ρωμέν Γκροζάν είναι η μοναδική Λότος που συνεχίζει στην 16η και πολύ θα ήθελε να φέρει το μονοθέσιο της βρετανικής ομάδος στην δεκάδα για πρώτη φορά φέτος. Ο Χάμιλτον θα βελτιώσει, είναι στο 1.54.029. Έρχεται εδώ ο Γκροζάν να πάρει προς ώρα στην 6η θέση, να απομένει ένα λεπτό για την ολοκλήρωση της αντίστροφης μέτρησης του Q2. Σέρτζιο Πέρες με πολύ καλή εμφάνιση στο Μπαχρέιν, έφερε την Force India και όπως και ο Νίκο Χούλκεμπεργκ δώσανε βαθμούς. Ο Πέρες ήταν στο βάθρο, ο Χούλκεμπεργκ ήταν 5ος. Εδώ είναι στην 7η θέση ο Χούλκεμπεργκ. Έδωσαν λοιπόν βαθμούς στην Ινδική ομάδα που την έχει φέρει στην δεύτερη θέση του πρωταθλήματος των κατασκευαστών. Η κατάταξη όσον αφορά στον Χούλκεμπεργκ είναι αυτή τη στιγμή στην 8η θέση, καθότι ο Βέρν τον πέρασε. Ο Μπάτον δεν μπορεί να μπει στην δεκάδα. Ο Δανίλ Κβιάτ έρχεται, προσπαθεί, βλέπει το Πέρες είναι στην 15η θέση. Δεν δείχνουν Force India την δυναμική που είχαν στο Μπαχρέιν και ειδικά ο υποβρεγμένο οδόστρωμα εδώ. Ο Κβιάτ δεν μπορεί να κινηθεί σε ρυθμό εφάμιλο του teammate του Ζαν Ερικ Βέρν. Ο Μάσα θα μπει στην δεκάδα σχεδόν την τελευταία στιγμή. Ο Ντένις παρακολουθεί με απογοήτευση τον Μπάτον στην 12η και τον Μάγνουσεν στην 14η θέση. Ο Ράικονεν είναι ακριβώς εκτός δεκάδος. Έρχεται εδώ. Ο Φιλανδός όμως δεν μπορεί να βελτιώσει την επίδοσή του και δεν μπορεί να βελτιώσει και τη θέση του. Παραμένει ενδέκατος, έκδηλη απογοήτευση σε εκφράσεις των μηχανικών της Ferrari. Ο Ράικονεν δεν κινείται στο ρυθμό του teammate του. Ίσως απογοητεύει τους ανθρώπους της ομάδος. Μπαίνουμε στην αντίσταση μέτρηση του 12 λεπτού, τη μάχη της δεκάδας, τη μάχη της pole position. Με τον Χάμιλτον να είναι με 1.54.348 προς ώρα ο ταχύτερος, να απομένουν πια 2 λεπτά. Παρακολουθούμε σε μαγνητοσκόπηση τις καλύτερες στιγμές των χθεσινών κατακτήριων δοκιμών. Στην πίστα λοιπόν είναι ο Νίκο Ρόσμπεργκ και ο Ντάνιελ Ρικιάρντο με την Mercedes και τη Red Bull αντίστοιχα. Ο Ρικιάρντο στο δεύτερο από τα 3 χρονομετρημένα κομμάτια είναι 3 δέκατα ταχύτερος από τον Λιούις Χάμιλτον. Στην πίσω ευθεία ο Ρόσμπεργκ έρχεται από 312-313, όπως έδειξαν τα δεδομένα της τηλεμετρίας, να φρενάρει. Αυτό το φρενάσμα δεν είναι όπως θα ήθελε, θα χάσει την πορεία του και πολύτιμο χρόνο. Δεν μπορεί λοιπόν να βελτιώσει την προηγούμενη επίδοσή του που τον έχει φέρει προς ώρα στην 3η θέση. Έχει τη δυνατότητα να κάνει όμως ακόμα έναν γύρο. Την ώρα που ο Ρικιάρντο πάει να ολοκληρώσει την δική του προσπάθεια, είμαστε στην τελευταία στροφή και πίσω του έρχεται και ο Λιούις Χάμιλτον. Αμένει πια ένα λεπτό για την ολοκλήρωση των κατακτήριων δοκιμών. Ντάνιελ Ρικιάρντο, μισό δευτερόλεπτο πιο αργό στην ολοκλήρωση της προσπάθειάς του, ήταν πιο γρήγορο στο δεύτερο από τα 3 κομμάτια από τον Χάμιλτον, που έχει τη δυναμική να κατεβάσει ακόμα περισσότερο. Σπάει το φράγμα του 1.54, είναι ο μόνος πιλότος που έχει κατέβει στο 1.53.860 για την περίσταση, ο Λιούις Χάμιλτον. Την ίδια στιγμή πάμε να δούμε σε επανάληψη το τι ακριβώς έκανε ο Νίκο Ρόσμπεργκ. Εδώ είναι στην έξοδο της στροφής 13, αυτής της επικλινής στροφής που σαν καταπέλτη στέλνει τα μονοθέσια προς στροφή 14 στη μεγαλύτερη ευθεία του πρωταθλήματος, 1370 μέτρα στο τέρμα με 313 χιλιόμετρα την ώρα. Ο Νίκο Ρόσμπεργκ θα κλωτσίσει τα φρένα, θα μπλοκάρει τους τροχούς του, θα χάσει την είσοδο. Εδώ θα ήθελε να έχει ήδη στρίψει, θα
μπορέσει να ελέγξει την W05, αλλά ο χρόνος που θα χάσει εδώ είναι καταστροφικός για την προσπάθειά του να βελτιώσει την προηγούμενη επίδοσή του. Φερνάντο Αλόνσο είναι στην 7η θέση προς ώρας, θέλει να περάσει τους Χούλκεμπεργκ, Μπότας και γιατί όχι και κάτι περισσότερο σε σχέση με τις Mercedes και τις Red Bull. Είναι 9 δέκατα πιο αργός από την επίδοση του Lewis Hamilton στα 2 από τα 3 χρονομετρημένα κομμάτια. Ολοκληρώθηκε η αντίστροφη μέτρηση του δεκάλεπτου και όσο έχει περάσει την αφετηρία μπορεί να διεκδικήσει κάτι. Να ο Ρικιάρντο που ξανά είναι ταχύτερος από το Hamilton στο δεύτερο από τα 3 χρονομετρημένα κομμάτια και πάμε για το τρίτο. Το τρίτο οποίο περιλαμβάνει τη μεγάλη ευθεία, εκεί όπου η δύναμη της μονάδος ισχύως, η τελική ταχύτητα παίζει κυρίαρχο ρόλο, όπως βέβαια και η ευστάθεια στο φρενάρισμα, η ψυχή του πιλότου να φρενάρει. Εδώ θα δούμε και τον Φερνάντο Αλόνσο από τα 300 τόσα χιλιόμετρα οριακά να αλλάξει την πορεία του. Είδαμε νωρίτερα να κάνει λάθος ο Ρόσμπεργκ και δεν ήταν η πρώτη φορά που του συνέβαινε. Ο Αλόνσο λοιπόν εδώ κάνει μια προσέγγιση όσο το δυνατόν μπορεί πιο καθαρή. Θυσιάζει κάτι σε ταχύτητα για να είναι σίγουρος ότι δεν θα γλιστρήσει. Παραλίγο εκεί να βρεθεί με την Mercedes του Νίκο Ρόσμπεργκ. Θα δούμε το τι έχει συμβεί στον Γερμανό. Ο Αλόνσο λοιπόν κάνει 5ο χρόνο, αρκετά πιο αργός από τον Χάμιλτον. Έρχεται ο Ρικιάρντο, ο οποίος θα βελτιώσει την επίδοσή του, αλλά υπολείπεται ακόμα 6 δέκατα του Lewis Hamilton. Όλη η διαφορά αυτή στην πίσω ευθεία. Πανηγυρισμοί βέβαια από τους ανθρώπους της Mercedes που βλέπουν τον Hamilton να παίρνει την τρίτη από τις 4 pole position του φετινού πρωταθλήματος. Η άλλη ήταν στον Νίκο Ρόσμπεργκ, ο οποίος, για να δούμε εδώ τι συνέβη, εξακρίζει στην τελευταία στροφή. Θα στρίψει, έχει χάσει εκεί το Apex. Πατάει τον γκάζι λίγο πιο γρήγορα από ό,τι θα έπρεπε, από την αγωνία του, ίσως θέλοντας να βελτιώσει πάνω στο κέρπ και βέβαια καταλήγει σε αυτό το μεγάλο πρεπές τετακέ. Ο Ρικιάρντο λοιπόν είναι στη δεύτερη θέση της εκκίνησης και ο Φέτελ στην τρίτη και εντυπωσιακή είναι η διαφορά μεταξύ τους. Ποιος θα μας έλεγε ότι θα ρίχνει ο νεαρός Αυστραλός μισό δευτερόλεπτο στον teammate του. Να εδώ και ο Lewis Hamilton στο κέντρο ανάμεσα στις δύο Red Bull. Πάμε να απολαύσουμε το γύρο που του δώσε την pole position. This passion is Formula One.